Βάσκαλος. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα ευχαριστώ για την πρόσκληση. Χαίρομαι που είμαστε εδώ μαζί. Εγώ δεν είμαι κριτικός, αλλά σε μερικά σημεία θα δείτε ότι θα πάει ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Άρα, αν κάποια πράγματα δεν τα είπα σωστά, που το λέτε κατευθείαν και ρωτάτε, και λέτε αυτό είναι αυτό ή δεν είναι αυτό, είστε όλοι παραγωγή, αλλά δεν είναι το ελληνικό το πλαίσιο, και κατά συνέπεια έχει σημασία το τι θα κάνουμε μετά. Είναι μερικοί από εσάς που μπορεί να ξέρουν πράγματα, αλλά είναι καλό να τα δουν, μετά να τα συγκρίνουμε. Μου είπαν λίγο και οι μαθητές ένα μικρό briefing, πώς τα βλέπετε, τι κάνετε και τι προσδοκείτε. Πρέπει να τα σκεφτείτε πολύ καλά, επειδή είσαστε ακόμα στην συγκρότηση της ομάδας ουσιαστικά, είστε στην αρχή, να ξέρετε ότι αυτά που βλέπουμε εμείς στη στρατηγική είναι ότι κάτι που δεν είναι δομημένο καλά στην αρχή έχει πολλά προβλήματα μετά. Και κάτι που είναι καλά δομημένο στην αρχή έχει λιγότερα προβλήματα μετά. Αλλά θα μου πείτε η διαφορά δεν είναι τόσο θεαματική, αλλά πρέπει να καταλάβετε ότι όταν χτίζουμε, τα θεμέλια έχουν μεγάλη σημασία. Και εδώ τώρα εσείς, για μένα από αυτά που κατάλαβα, είστε οι θεμελιωτές. Είναι αυτοί που θα στηρίξουν. Άρα μετά θα έρθουν άλλοι, που μερικές φορές μπορεί να είναι και λίγο άσχετοι, να μην ξέρουν ακριβώς τι θέλατε. Αυτοί θα προκαλέσουν τριβές στο σύστημα. Θα πρέπει το σύστημα να κρατάει καλά από κάτω και να τους πείτε εμείς έχουμε αποφασίσει ότι θα είναι έτσι, αυτό και ενσωματώνουν. Ουσιαστικά θα πρέπει να έχουν μια ενταξιακή πορεία. Σε αυτό το πλαίσιο όμως πρέπει να είστε ξεκάθαροι στον στόχο που έχετε. Εγώ δεν ξέρω ακριβώς τον στόχο, σίγουρα θα τα πούμε. Αλλά υπάρχουν διάφορα επίπεδα. Πρώτα είναι η πραγματικότητα, μετά είναι η πράξη, μετά έχουμε το όραμα, μετά έχουμε αυτό που ονομάζουμε την ουτοπία και πιο πάνω είναι το αδιανόητο. Άρα αυτό θα σας δώσει διάφορους στόχους. Τα πρώτα θα είναι ότι δεν κάνω τίποτα, είμαι ακριβώς το ίδιο με τους άλλους. Μετά είναι αυτή η ομάδα είναι μια προστιθέμενη αξία για την περιοχή. Δεν τα παίρνετε στραβά, δεν το λέω για τώρα, το λέω για μετά. Θα αποτελέσει μια διαφορά που θα κάνει τη διαφορά. Μπορεί να πετύχει κάτι που άλλες ομάδες θεωρούν ότι αυτό δεν γίνεται με τίποτα. Μπορεί να δημιουργήσει μια νέα άποψη στον τομέα. Γιατί, κοιτάξτε, είμαστε στην Κρήτη και η Κρήτη έχει περάσει τη διατροφή της όλη την Ευρώπη. Πέρασε η κριτική διατροφή ως μεσογειακή διατροφή, γιατί δεν είχε μια υποστήριξη από μόνη της, αλλά τελικά έγινε πακέτο και έγινε άειλη κληρονομία. Αυτό, μα το είχατε διαχειριστεί σωστά παλιά, θα μπορούσε να είχε περάσει η κριτική διατροφή μόνη της. Δηλαδή δεν μας πειράζει, έγιναν έτσι τα πράγματα. Αυτό σημαίνει ότι άμα δεν υπάρχει μια εσωτερική δυναμική, μπορεί απλώς μετά να υποστείτε. Γιατί εγώ μένω και στη Γαλλία, υπάρχει η διατροφή που λέγεται κρέτο Α, κρέτο τα παύλα Α, και είναι να έχει την ίδια προφορά, αλλά είναι χάπια που έχουν μέσα αυτά που τρώτε εσείς. Βέβαια η Κρήτη δεν παίρνει τίποτα από αυτά. Καταλαβαίνετε πώς πάει. Δηλαδή, κοίταξαν τι τρώει ένας μέσος κριτικός, κοίταξαν ότι ζείτε πιο πολύ από άλλες περιοχές και σου λένε αυτά τα υλικά θα τα βάλουμε μέσα, αλλά επειδή η Κρήτη δεν είχε βγάλει καμία πατένα, καμία προστασία, καμία το πήραν, το έκαναν, το λένε ότι είναι κριτικό, που λέτε ως κριτικό σαν ονομασία, αλλά βέβαια είναι παραγωγή από άλλη χώρα. Άρα είχαμε τα ανάλογα προβλήματα με τη φέτα, το θυμάστε. Για όσους από εσάς νομίζουν ότι το έχουμε λύσει τη φέτα, έχουμε λύσει τη φέτα μόνο στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η φέτα δεν είναι λυμένο θέμα. Στην Αμερική, στον Καναδά και στην Αυστραλία πουλιέται φέτα που δεν είναι ελληνική και δεν έχει καν τα ίδια συστατικά. Δηλαδή μπορεί να έχει αποκλειστικά από αγελάδα γάλα, να μην έχει τίποτα άλλο και να λέγεται φέτα. Και όταν πας στο εξωτερικό, σου λένε ότι δεν έχουμε κάνει καμία σύμβαση.
Τώρα προσπαθούμε να κάνουμε μια σύμβαση με την Αμερική και τον Καναδά. Τα λέω αυτά λοιπόν για να δούμε το εξής. Η Κρήτη είναι πολύ γνωστή για το ελαιόλαδο. Η αναγνωρισιμότητά της υπάρχει. Δεν αρχίζεται από το μηδέν. Άμα πείτε εγώ έχω θετικό λάδι, θα σας πούνε αμέσως είναι ενδιαφέρον. Απλώς μετά έχουμε το θέμα με την ποσότητα. Άρα ξέρετε, σε ποσότητες είναι οι Ισπανοί που είναι πολύ ψηλά, είναι πάνω από 1 εκατομμύριο. Μετά έρχονται οι Ιταλοί και μετά έρχονται οι Έλληνες. Το λέω γενικά οι Έλληνες, υπάρχει και βέβαια και η Πελοπόννησο. Πρακτικά τι κάνουμε σε αυτό το τομέα? Επειδή είναι άλλοι σε πολύ μεγάλες ποσότητες, εμείς έχουμε μικρότερες ποσότητες, υπάρχουν δύο στρατηγικές που μπορούν να γίνουν. Άρα, πρώτον είναι η στρατηγική της αρπαχτής. Ο πρώτος δεν χαμογελάει, αλλά κατάλαβα ότι την ξέρει. Άρα, η στρατηγική της αρπαχτής είναι παράγω εγώ ελαιόλαδο, το πουλάω στους Ισπανούς και στους Ιταλούς, το πουλάω με βιτίο, δεν ασχολούμαι και αυτοί κερδίζουν όλη την προστιθέμενη αξία. Γιατί βέβαια εγώ το πουλάω σε βιτίο και αυτοί το πουλάνε σε μπουκάλι. Και μετά μου ξαναέρχεται αυτό το μπουκάλι, αυτό είναι το κεραζάκι της υπόθεσης, και πάω σε ένα σπίτι με καλεσμένος και μου λένε κοίτα τι ωραίο λάδι σου έχω φέρει από την Ιταλία και το μισό το λάδι είναι δικό σας. Βέβαια δεν είναι πια η ίδια τιμή. Αυτό δεν σας πειράζει γιατί μπορεί να πείτε εγώ κέρδισα αρκετά πριν. Μετά όμως όταν βλέπετε τι κερδίζει ο άλλος, λέτε είμαι οικόπανος. Και προσέξτε, άμα το κάνετε αυτό, μετά τι γίνεται? Πάτε μετά και λέτε στην κυβέρνηση, οποιαδήποτε κυβέρνηση, δεν με προστατεύετε από τους ξένους. Αυτό είναι το κερασάκι. Γιατί εσείς δώσατε το υλικό στους ξένους και ξέρετε, ποτέ κανένας Ιταλός ή Ισπανός δεν βάζει μόνο το λάδι μας μόνο του. Είναι πάνω σε μείγμα, γιατί θέλει να καλυτερέσει το δικό του, αλλά όχι να πουλήσει το δικό σας. Ποτέ δεν το βάζει. Βάζει πάνω το μείγμα. Που σημαίνει ότι εσείς μπαίνετε μέσα σε μια συνταγή πακέτο που μπορεί να είναι 10-15%. Άρα τι έχετε κάνει? Το δικό σας δεν αναγνωρίζετε και το δικό τους αναβαθμίζεται. Είμαστε εντάξει? Ωραία. Αυτό είναι λοιπόν η στρατηγική της αρπαχτής. Συμφέρει αυτούς που σκέφτονται λίγο. Δηλαδή τι γίνεται? Αυτοί όταν έχουν μεγάλη παραγωγή θα σας πάρουν λιγότερο. Όταν έχουν ένα πρόβλημα θα σας πάρουν περισσότερο. Πότε θα σας το πάρουν? Όταν η τιμή σας θα είναι κάτω. Πού έχει φτάσει τώρα? 2,90. Ωραία. Άρα 2,80 τέλος πάντων. Είναι σαν παράδειγμα. Θέλω να σας πω ότι κανονικά δεν ξεκινήσατε έτσι. Πόσο ξεκινήσατε? 3,40. Ωραία. Άρα το μεγάλο σας πρόβλημα πάνω κάτω είναι το εξής. Είναι αν μπορούσατε. Πόσο γράφει φέτος, πόσο ξεκινήσει. Ναι, αν μπορούσατε να το πουλήσετε σε αυτή τη τιμή την αρχική, θα ήταν ακόμα καλύτερο. Το θέμα είναι ότι μερικές φορές παραβιάζουμε τον εαυτό μας, δεν περιμένουμε και τι κάνουμε? Αντί να έχουμε ένα λάδι το οποίο ξεπερνάει τις προδιαγραφές και κάνει τη διαφορά, το βάζουμε πακέτο στα άλλα και μετά λένε μας το πήραν τόσο. Βέβαια δεν θα το πάρουν τόσο, θα το πάρουν πιο χαμηλό και θα σου πει εγώ θα έρθω ξαφνικά με δεν ξέρω πόσα βιτία. Όλος λοιπόν ο προβληματισμός είναι ο εξής. Ο υψηλός στόχος για το ελληνικό λάδι είναι αν συνεχίσει αυτή η πορεία, ουσιαστικά είστε χωράφια της Ιταλίας και της Ισπανίας. Άρα, και σε κάποια φάση μπορεί να σας πούν θα ήταν καλό να βάλετε αυτή την ελιά. Πήγαν να το κάνουν. Είναι λογικό. Αυτό είναι θέματα στρατηγικής. Πρέπει να σκεφτείτε και πώς σκέφτονται αυτοί. Εντάξει. Άρα, για άλλα φυτά, το ξέρουμε πολύ καλά, θα σας δώσω ένα ωραίο παράδειγμα. Για την άλοε βέρα, τη φτιάχνουν στην Κύπρο, έχουν εντοπίσει ότι εσείς έχετε πολύ καλό κλίμα, τη φέρνουν εδώ μαζικά, τα φυτεύουν, τα παίρνουν τα κομμάτια και τα ξαναπαίρνουν και τα πουλάνε στην Κύπρο. Άρα ουσιαστικά είναι σαν να έχει γίνει Κυπριακός κήπος. Διότι βέβαια εσείς, την ώρα που σας το κάνουν, εσείς το κάνετε σαν να είναι οποιοδήποτε φυτό
Την ώρα όμως που αυτοί το μεταπουλούν, προστιθέμενη αξία έχει ανέβει. Εδώ λοιπόν θέλω να σας δώσω ένα παράδειγμα όσο αφορά το ελαιόλαδο. Εσείς κανονικά είστε στην κατηγορία, την κλασική, άμα είναι βίντεο θα μου βρεις ακριβώς στη σελίδα για το Ultra Premium, είσαστε στο 0,8. Εντάξει. Είσαστε λοιπόν στο 6. Όχι. Δεν θέλω ζαβολιές με μένα. Είστε στο 0,8 και εξηγώ και να σας νευριάσω. Παρόλο που είστε στο 0,3, εσείς το πουλάτε σαν να είναι 0,8. Όποιες αυτό. Άρα είστε στο 0,8. Διαγραμμές, διοξίδια μιλάνε. Διοξίδια. Δηλαδή θέλω να πω, εσείς κανονικά πρέπει να νευριάσετε και να πείτε ότι είναι άδικο. Γιατί άμα πάνω κάτω είστε στο 0,3, λες καλά, εγώ κάνω το ίδιο σαν να είναι 0,8. Είναι μερικοί που πραγματικά είναι στο 0,8 και δεν μπορούν να πάνε πιο κάτω. Το παλεύουν και είναι εκεί. Εδώ τι γίνεται. Πρώτα απ' όλα υπάρχει μια νέα κατηγορία που είναι η κατηγορία Ultra Premium. Η κατηγορία Ultra Premium είναι στο 0,3 η ατρίωξη. Άρα, το ποιο είναι το κερασάκι για μένα που με εκνευρίζει ως στρατηγικό σύμβουλο. Είναι ότι οι Έλληνες μπορούν να παράγουν 0,3 σε οξύκτα και το πουλάνε για 0,8. Έχετε δει όμως τις πωλήσεις στο 0,3 πώς είναι? Δεν το έχετε κοιτάξει. Άρα, το πρώτο πράγμα τα βλέπω. Δεν μπορούν να το δουν πιο μεγάλο, δεν γίνεται. Τα βλέπετε? Λοιπόν, εγώ δεν σας λέω ότι θα το κάνετε αυτό, αλλά σας λέω ότι είναι μια ιδέα. Λοιπόν, αυτά που κάνετε τώρα είναι εδώ. Άρα, εδώ βλέπετε το 0,8 και αυτό που σας λέω ότι μπορεί να γίνει είναι αυτό. Άρα, κανονικά, εδώ βλέπετε ότι από το 0,8 θα περάσουμε στο 0,3. Εδώ λοιπόν, αντί να είμαστε στο 55, θα πάμε στο 65. Εδώ είναι για το λεϊκό οξύ. Αυτά τα νούμερα κανονικά τα ξέρετε. Εντάξει, αυτό είναι το 20, άρα απλώς δεν θα το πω πολύ τα νούμερα, θα σας τα αφήσω αυτό. Θέλω να σας δείξω το εξής. Είναι ότι το K232 και το K270 συνήθως τα ξέρετε πάνω κάτω. Εδώ βλέπετε ότι από 2,5 θα περάσει 2 και 2,22 θα περάσει 2,20 και το ΔΚ παραμένει το ίδιο. Άρα, μια μεγάλη διαφορά που θα δούμε, το βλέπετε εδώ στο 17,5, αυτά δεν τα χρησιμοποιούν ακόμα όλοι, θα γίνει σιγά σιγά. Θέλω να σας δείξω το εξής. Αν μετρήσετε πόσα νούμερα έχετε. Έχετε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 και αυτό μπορεί να μετρήσει ακόμα και για 10. Πάνω κάτω το λάδι περνάει από 10 βαθμολογίες. Okay? Τώρα, άμα το λάδι σας στις 10 βαθμολογίες δεν μπαίνει καθόλου εδώ. Εντάξει, θα είστε εδώ. Βλέπω. Σε μερικές βαθμολογίες μπορεί να περάσει από εδώ, αλλά όχι όλες. Για να μπείτε σε αυτήν εδώ την κατηγορία πρέπει να είναι όλες. Ποιο είναι το πιο εκνευριστικό? Μπορεί, άμα κάνετε τις αναλύσεις σας, να είστε όλοι εδώ. Λοιπόν, τώρα, άμα κάποιος σας πει ότι είστε όλοι εδώ, αλλά το πουλάτε όλοι εδώ, Είναι πιο εκνευριστικό. Διαφορά, ο ορισμός της κλοπής. Δεν είναι ο ορισμός της κλοπής, είναι το θέμα. Άμα δεν λέγατε τίποτα, δεν είχετε περάσει από έξτρα παρθένο, θα ήσασταν στο παρθένο. Εντάξει, δηλαδή, άμα εσείς δεν έχετε κάνει τις προδιαγραφές που να πιστοποιούν ότι παράγετε αυτό, θεωρούν ότι παράγετε αυτό στην κατηγορία που είστε. Είναι το ίδιο για τα κρασιά, μην νομίζετε. Σας το λέω αυτό σαν παράδειγμα, για να καταλάβετε το εξής. Αν είστε κοντά στην αλλαγή της κατηγορίας, άρα πάνω κάτω για να σας υπενθυμίσω στους πιο παλιούς, όταν πέρασε το 0,8, είναι μερικοί που σου λένε δεν με νοιάζει με 0,8 πιο πάνω, πιο κάτω, τι με νοιάζει. Ωραία. Το θέμα είναι ότι ξέρετε ακριβώς τι σας νοιάζει. Οι πιο νέοι δεν έζησαν καν το 0,8. Θεωρούν ότι είναι φυσιολογικό να είμαστε κάτω από το 0,8. Όμως αυτή η αλλαγή φάσης
σημαίνει ότι ο όρος είναι στο Παρθένο και εσείς είστε στο εξαπαρθένο. Δεν σας δίνουν την ίδια τιμή, ακόμα και για την αγορά. Λέω λοιπόν, ένας τόπος που είναι εσωτερικός, μπορεί να είναι στην πρώτη φάση να είστε στην κατηγορία που είναι πιο καλή. Εγώ δεν σας λέω καν να το πουλάτε άλλη τιμή, αλλά ήδη ότι είστε εδώ, σημαίνει ότι την ώρα που θα διαπραγματευτείτε, θα το πείτε, ξέρεις, εγώ είμαι σε αυτή την κατηγορία. Δεν είμαι σε αυτή. Εδώ λοιπόν τα πράγματα πάνε διαφορετικά. Αυτό σημαίνει πρακτικά τι? Σημαίνει ότι όταν θέλετε να είστε δυνατοί σε μια διαπραγμάτευση, πρέπει να είστε δυνατοί αντικειμενικά. Η πρώτη διαπραγμάτευση είναι η χημική ανάλυση. Αν στη χημική ανάλυση σε μία από αυτές τις βαθμολογίες είστε εκτός από την κατηγορία, δεν μπορεί να πάρετε την κατηγορία. Και αυτό σας το λέω και μεταξύ σας. Δηλαδή, στην ομάδα σας, τα ελαιόλαδα, θα τα βάλετε μαζί σε κάποια φάση. Φυσικά. Πρώτα. Έτσι, ναι. Χωρισμός πρέπει να γίνει. Εγώ κάνω διάφορες ερωτήσεις, εσείς θα απαντήσετε και ανάλογα πώς θα απαντάτε, εγώ σας βάζω σε μια κατηγορία και όχι σε άλλη. Αδιαχωρίζονται τα ελαιόλαδα. Άρα, άμα δεν τα διαχωρίσετε, δεν διαχωρίζεται. Πώς 100 ονομά θα έρθει 100 δεξαμενές. Δεν χρειάζεται να διαχωρίζεται. όχι. Αυτό που σας είπε τώρα ο πρόεδρος, αυτό γίνεται, αλλά εγώ δεν σας λέω τώρα τι γίνεται, σας λέω τι θέλετε. Άρα, να θυμάστε αυτή τη φράση, είναι αρκετά χαρακτηριστική. Μπορείτε να κάνετε ό,τι θέλετε, αλλά δεν μπορείτε να θέλετε ό,τι θέλετε. Άρα πρέπει τώρα να αποφασίσετε τι θέλετε. Αν δεν διαχωρίσουμε τα ελαιόλαδα, πάλι στο ίδιο αποτέλεσμα θα είμαστε. Είναι όλες οι ποιότητες, όλες οι κατηγορίες στο ίδιο. Όχι. Και όλοι οι παραγωγοί δεν καλλιεργούνται με τον ίδιο τρόπο. Ναι. Το θέμα είναι ότι στην αρχή πρέπει να έχετε μια χημική ανάλυση από κάθε παραγωγό. Αυτό σημαίνει ότι τι του ζητάς από τον άλλον. Του ζητάς να έχεις μια ποιότητα που να είναι ενιαία, γιατί όταν θα τα βάλεις π.χ. μαζί, να μην κάνει ό,τι να είναι. Ή να ακολουθήσουν τουλάχιστον η πλειοψηφία συγκεκριμένες καλλιεργητικές φροντίδες, ώστε να βγάζουν ένα το ίδιο αποτέλεσμα. Ναι, αλλά αυτό είναι το όφελος όλης της ομάδας. Εγώ τώρα είμαι κακός παραγωγός και ακούω αυτό που λες. Επειδή είπες ορισμένες, εγώ θα είμαι στην άλλη κατηγορία. Ναι. Με συμφέρει, γιατί εγώ θα πουλάω το λάδι σαν τους καλούς, αλλά εγώ θα είμαι από τους κακούς, αλλά επειδή ο πρόεδρος είπε ότι η πλειοψηφία θα πρέπει να είναι καλή, είναι μια χαρά να είναι όλοι οι άλλοι καλοί. Υπάρχει όμως ούτως ή άλλως η τώρα έχει και αυτή η ομάδα και θα παρακολουθήσει τους παραγωγούς. Εδώ το λέω. Ποια είναι η πορεία, η κατάσταση είναι τα ελαιόλαδα και ο κακός που είναι πάνω. Δεν μπορεί εύκολα να ξεγελάσει την ομάδα της παραγωγής. Ναι, άλλο λέω. Για μένα η παραγωγή στην ομάδα δίνει το θέμα στην αστυνομία. Δηλαδή πρέπει οι παραγωγοί από μόνοι τους να σκέφτονται ότι όταν θα πάνε μαζί, άμα δεν έχουν ένα επίπεδο, σε αυτό το επίπεδο, θα φανεί. Θα φανεί. Άρα, σε αυτό το πλαίσιο θέλω να σας πω το εξής. Ως διόλιθος, σας επιτρέπει όταν είστε στα ελαιόλαδα που είναι κοντά στην αλλαγή, σας επιτρέπει πιο εύκολα να περάσετε από την άλλη κατηγορία. Δηλαδή να περάσετε στο ультραπέδι. Για ποιο λόγο? Άρα, έχει τις ιδιότητες που έχει ο ζεόλιθος. Οι πρώτες ιδιότητες είναι πρώτα απ' όλα ότι είναι υδρόφιλος. Άρα αυτή η πέτρα που τη βλέπετε ή που θα γυρίσει η πέτρα, παρόλο που την βλέπετε έτσι γεμάτη, είναι γεμάτη τρύπες. Αυτές οι τρύπες είναι πολύ μικρές, είναι 8 με 12 άγκστρομ. Το άγκστρομ είναι 10 στη μείον 10. Αλλά βέβαια δεν το βλέπετε, αλλά έχει το πιο εντυπωσιακό είναι ότι άμα βάλετε αυτή την πέτρα και τη βάλετε μέσα σε νερό και τη ζυγίσετε, είναι πιο βαριά. Αν βάλετε μια κανονική πέτρα που δεν έχει πορόδες, τη βάζετε στο νερό ή όχι, είναι ακριβώς το ίδιο βάρος. Αυτή θα ζυγίσει περισσότερο βάρος. Άρα αυτή η ιδιότητα την είχαμε παρατηρήσει ήδη στην παραδοσιακή γεωργία στη Θράκη, γιατί βρίσκεται πιο πολύ στη Θράκη. Άρα είχαμε παρατηρήσει ότι όταν σε ένα χωράφι έχεις πέτρες που είναι τέτοιου τύπου, συμφέρει να τις αφήσεις μέσα.
Έχεις μεγαλύτερη παραγωγή. Το κλασικό, όταν βλέπεις πέτρες ο φοράς, σου τις βγάζεις. Όταν τις έβγαλαν, είχαν λιγότερο. Αλλά δεν ήξεραν για ποιο λόγο. Δεν ήξεραν ότι ήταν ζεόλιθος. Άρα, ο ζεόλιθος, το όνομά του επιλέχθηκε από έναν ερευνητή Σουηδό και σημαίνει ζέο είναι βράζο και η λίθος είναι η πέτρα. Αυτόν εδώ τον ζεόλιθο, άμα τον θερμαίνετε γρήγορα, θα δείτε ότι αρχίζει να βγάζει ατμό. Γιατί έχει νερό μέσα. Άρα αυτό το ανακάλυψε το 1756 και στη συνέχεια ανακαλύψαμε πιο σοβαρές ιδιότητες, ακόμα πιο σημαντικές για μας, είναι ότι δεσμεύει τα βαρέα μέταλλα, δεσμεύει τις τοξίνες και δεσμεύει και τις ελεύθερες ρίζες. Θα μου πείτε πρακτικά τι σημαίνει για μας. Σημαίνει ότι ο ζεόλιθος δεν ασχολείται με τον καρπό, ασχολείται με τη γη. Άρα φιλτράρει τη γη και την καθαρίζει από ουσίες που ενοχλούν το δέντρο. Άρα επειδή καθαρίζετε τη γη σας, το δέντρο έχει καλύτερη ανάπτυξη και έχει μεγαλύτερη καρποφορία. Άρα θα δούμε μερικά ποσοστά, θα μου το βάζουν όποτε θέλω εγώ, έτσι να κάνω ένα βραστικό. Όταν θα δείτε τα ποσοστά της αύξησης της παραγωγής σε διάφορες παραγωγές, τότε θα καταλάβετε το εξής, ότι έχετε και μία αναλογία και στα θέματα της ελιάς. Άρα ας το πάρουμε αρχικά ότι δεν έχετε μονομανία μόνο με την ελιά και θέλετε να δείτε αυτά. Άρα, δεν είναι λίπασμα. Δεν είναι φάρμακο. Είναι μόνο φίλτρο. Άρα φανταστείτε τώρα ότι έχετε ένα σφουγγάρι πέτρινο, απλώς οι τρύπες είναι τόσο μικρές που καθαρίζει πολύ καλά. Όταν το βάζετε λοιπόν στο καλαμπόκι, θα έχετε μία αύξηση παραγωγής 50%. Μετά έχετε όλα τα ποσοστά που βλέπετε και εδώ είναι οι περιοχές όπου έχει εφαρμοστεί. Τώρα, οι δύο πράγματα βασικά, και μετά θα περάσουμε και σε ερωτήσεις αν έχετε στο ενδιάμεσο, ο ζεόλιθος μπαίνει σε διάφορες κουκομετρίες. Ωραία. Άρα, ποια είναι η διαφορά? Η διαφορά είναι απλώς το μέγεθος. Αυτή είναι η πέτρα, μπαίνει σε σπαστήρα και μας φτιάχνει π.χ. αυτό εδώ, το μέγεθος, θα είναι 2,5-5 χιλιοστά. Κανονικά τους έχετε δώσει, έχουν. Κάπου εδώ είναι. Ωραία, γυρίζει, ωραία. Γυρίζει, μην αφώνεις. Άρα, αυτό θα είναι για τα μεγάλα φυτά. Δηλαδή η ελιά. Εντάξει. Και ανάλογα με το δέντρο, για τις ελιές θα είναι 8 κιλά η ρίζα. Αν είναι εσπεροειδή, θα είναι 5 κιλά η ρίζα. Τώρα, αυτά είναι τα πιο μικρά, 0,8, 2,5, μετά εδώ έχουμε 0,15 και αυτό είναι για ψέκασμα. Άρα, υπάρχει μια κατηγορία του ζεόλιθου που μπαίνει στη γη και μια κατηγορία, η πιο λεπτή, που είναι η 0,15, που μπαίνει σε ψέκασμα. Πόσο βάζουμε? Βάζουμε 3 κιλά τα 200 λίτρα νερού. Όταν λέω ψέκασμα, μην καταλαβαίνετε το ψέκασμα που θεωρείτε εσείς το κλασικό. Ας το ονομάσουμε πιο πολύ ότι λούζουμε την ελιά. Για μια ελιά θα λούσουμε και τον κορμό. Είναι μερικοί από εσάς που έχουν δοκιμάσει ζεόλιθο? Ωραία. Όταν δοκιμάσατε ζεόλιθο, βάλατε και στον κορμό το ψέκασμα? Όχι. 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 Ωραία. Άρα, στην πραγματικότητα τι γίνεται? Πρώτα, την πρώτη φορά που το βάζετε, έρχεται τα αντανακλαστικά του βάζω φάρμακο. Άρα είναι μερικοί από εσάς που προστατεύονται και σου λέει θα βάλω και κάτι. Καμία σχέση. Στην πραγματικότητα την ώρα που βάζετε το ζεόλιθο, οτιδήποτε πέσει πάνω σας καθαρίζει και εσάς. Δεύτερον, πάνω κάτω κάνετε 40 ελιές. Με 200 λίτρα. 200 λίτρα. Άρα 200 λίτρα, πάνω κάτω η τιμή του ζεόλιθου είναι 300 ευρώ ο τόνος. Η διαφορά μπορεί να παίζει, ας πούμε, 7 ευρώ, τίποτα άλλο. Εδώ το ψηλό, 2 ευρώ το κιλό, και το χοντρό,
ευρώ το τσουβάλι. Με 25 κιλά. Τώρα δεν θα χαρακτηρίσω. Είναι 300 ευρώ το τόνο. Είναι 300 ευρώ το τόνο. Τώρα, όταν λέω 300 ευρώ ο τόνος, δεν μετράω ότι έχει έρθει με καράβι. Λέω αυτό που πουλιέται. Δηλαδή, όταν είναι από. Ο ένας τόνος υψηλή και πήρα με έναν τόνο 300 ευρώ. Ο τρίτο πήρα 3 τόνους 900 ευρώ. 300 ευρώ. Το ίδιο. Ωραία, εντάξει. Δεν τους είπες ότι είμαι μαθηματικός. Λοιπόν, αυτό είναι το ίδιο. Πάνω κάτω αυτή είναι η τάξη μεγέθους. Άρα, υπολογίστε τώρα ότι βάζετε μόνο 3 κιλά. Όσοι δοκίμασαν σε όλες με είχατε βάλει πάνω από 3 κιλά ή βάλετε ακριβώς 3 κιλά. Το παραπάνω είναι άχρηστο. Γιατί ο μικρός δεν είπε τίποτα. Όχι. 3 κιλά ευρώ. Πού 3 κιλά? Στα 200. Στα 200 λίτρα βάζετε 3 κιλά. Εδώ βάλε 7 κιλά, Το 500. Το ίδιο, ακριβώς. Το ίδιο. Εντάξει, δεν θα μου λες κάθε φορά τις αλλαγές, δεν είναι ακριβώς το ίδιο. Αυτό σας επιτρέπει την ώρα που δένει ο καρπός να βάλετε τον ζεόλιθο και τον βάζετε μόνος. Δηλαδή είναι μερικοί που έχουν βάλει και με κολλητική ουσία, αυτό είναι κουταμάρα. Μεγάλη κουταμάρα, και το εξηγώ να μην το κάνετε, γιατί άμα βάλετε κολλητική ουσία, ο ζεόλιθος κολλάει μεταξύ του, κάνει πιο χοντρές σταγόνες, έχει μεγάλη επιφάνεια η οποία είναι άχρηστη και πέφτει. Είναι πολύ απλό. Αν σας έλεγα να ψεκάσετε με αυτό, θα έπεφτε. Το κάνουμε με λεπτό, μόνο και μόνο, για να μπορεί να κολλάει στην ελιά. Άρα, για την ελιά, 8 κιλά αναρίζα. Όσοι δοκίμασαν σε όλο το βάλατε και στη ρίζα ή βάλατε μόνο στο ψέκασμα? Μόνο ψέκασμα. Ωραία. Άρα είσαστε συντηρητικοί, που σημαίνει ότι πάνω κάτω έχετε μια τάση στο αρπακόλα του τύπου είναι εύκολο να ψεκάσω, είναι εύκολο να βάλω 3 κιλά τα 200 λίτρα, γιατί να μην το κάνω? Σωστό. Απλώς να ξέρετε, το μόνο που κάνατε είναι ότι προστατέψατε την ελιά σας από τον δάκο, αλλά δεν την βοηθήσατε να αναπτυχθεί. Άρα, τι γίνεται αυτό? Όταν βάζετε μόνο ψέκασμα, προστατεύετε τον καρπό σας, αλλά δεν έχετε περισσότερο καρπό. Άρα, τώρα, για την εφαρμογή στην ελιά, είμαστε στα 50 εκατοστά από τον κορμό. Προσέξτε, για όσους δεν το έχουν κάνει ποτέ, δεν πάμε στην κόμη, καμία σχέση. Στην κόμη βάζουμε για πράγματα που θα μπουν στις ρίζες. Ο ζεόλιθος θα μείνει εκεί που τον έχετε βάλει. Άρα, κορμός, 50 εκατοστά γύρω-γύρω και θα πάτε από 15 έως 20 εκατοστά. Αυτό. Άρα σας δίνει ένα πακέτο, πώς το βάζετε αυτό, που κάνετε αυτό που ονομάζω εγώ χαλασμένος μπακλαβάς, σκάβετε, ρίχνετε ζεόλιθο, ανακατεύετε, ξαναβάζετε χώμα, ρίχνετε ζεόλιθο, ανακατεύετε και το κάνετε έτσι. Η ιδέα ποια είναι όσο πιο καλή είναι η κατανομή του ζεόλιθου, τόσο καλύτερο. Αν το βάλετε με λανθασμένο τρόπο, π.χ. σε μια άλλη περιοχή μου είχαν βάλει ζεόλιθο όλα από πάνω. Σου λέει είναι εύκολο, το βάζω από πάνω. Όταν είναι από πάνω, μόνο από τη γη, ο ζεόλιθος θα καθαρίσει λίγο από τον αέρα, τίποτα από τη γη. Τίποτα από τη γη. Πρέπει να μπει μέσα στη γη. Και όταν είναι στη γη, φανταστείτε τώρα σε μεγάλο μέγεθος, πρέπει αυτή η πέτρα να έχει ζώνη επαφής παντού. Άρα αυτό της επιτρέπει να κάνει τι? Όταν το χώμα σας είναι π.χ. ότι είναι υγρό, θα απορροφήσει νερό, θα το ξαναβγάλει όταν θα είναι στεγνό το χώμα. Δίνω ένα παράδειγμα και για όσους χρησιμοποιούν και λιπάσματα. Έχουμε ένα χωράφι με λίπασμα, εντάξει, και τα δύο με λίπασμα, και το ένα έχει ζεόλιθο, το άλλο δεν έχει ζεόλιθο. Βρέχει καντάρια. Τι γίνεται? Είναι πολύ απλό, εκεί που έχει λίπασμα και βρέχει καντάρια, όλο το λίπασμα έχει φύγει κάτω από το ριζικό σύστημα. Άρα ο αγρότης που δεν είναι βλάξ, ξαναβάζει, γιατί ξέρει ότι έχει φύγει όλο.
Άμα όμως ήταν με ζεόλιθο, ο ζεόλιθος απορροφάει το λίπασμα. Περνάει το νερό, ξαναβγάζει το λίπασμα. Αυτή είναι η ιδέα. Ναι. Γιατί στην πραγματικότητα είσαι πολύ μακριά από τη ζώνη επαφής του κορμού. Όταν θα κάνεις τον επιμερισμό, ναι, για αυτό σου είπα, βλέπεις ότι κάνεις το λάθος που εξήγησα γιατί. Είπα ότι δεν έχει καμία σχέση με τις ρίζες. Γιατί αυτό που θες εσύ είναι να ρουφάνε ουσίες. Εμείς δεν θέλουμε να ρουφάνε ουσίες, θέλουμε να έχουμε την ασπίδα του κορμού. Άρα το παράδειγμα που δίνω είναι πολύ απλό. Σε βάζω σε μια πισίνα, έτσι μέχρι εδώ, σου δίνω πολύ καλό φαγητό, αλλά η πισίνα είναι μολυσμένη το νερό. Το φαγητό που μπαίνει είναι το ανάλογο από τη ρίζα, θα τρως καλά, αλλά επειδή είναι μολυσμένο το νερό, δεν θα είσαι καλά. Τώρα εγώ πετάω ζεόλιθο μέσα στο μολυσμένο νερό, δεν ασχολούμαι με το τι τρως, επειδή δεν έχεις πια μολυσμένη πισίνα, εσύ είσαι καλύτερα. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Εντάξει, δεν το βάζουμε μέσα, το βάζουμε για να είναι εδώ. Άρα, ο ζεόλιθος θα το βάλουμε σε 3 χρονιές. Πρώτα απ' όλα είναι όλη βιολογική και συμβατική είναι εδώ. Όχι συμβατική. Είσαι όλη συμβατική στις ελιές. Ναι. Ωραία, λοιπόν. Άρα, στη συμβατική, τι κάνετε. Βάζετε 8 κιλά την πρώτη χρονιά, 8 τη δεύτερη, 8 την τρίτη και μετά δεν βάζετε τίποτα για 10 χρόνια. Σε 10 χρόνια ξανακάνετε ακριβώς αυτή την τριετία. Γιατί θεωρούμε ότι μετά από 10 χρόνια, με όλα αυτά που βάζετε τα συμβατικά, έχουμε πάλι κορεσμό της γης, άρα πρέπει να ξαναβάλουμε ζόρι. Ο ζόριδος που έχουμε βάλει δεν το βγάζουμε. Δεν μας πειράζει. Είναι αδρανοποιητικό. Και το άλλο που είναι καλό, μερικοί από εσάς, τι pH έχουν εδώ πάνω κάτω. Όξινο. Λοιπόν, να ξέρετε ότι με το ζεόλιθο, όταν έχετε όξινο pH θα σας το ανεβάσει, όταν έχετε αλκαλικό θα σας το κατεβάσει. Είναι εξισορροπητής και σημαίνει ότι θα έχουμε μεγαλύτερη απόδοση. Το pH του ζεόλιθου είναι ουδέτερο. Μόνο, εντάξει. Αλλά δεν είναι μόνο ουδέτερο και στέκεται, είναι ότι μόλις έρχεται σε επαφή με τα άλλα, τίνει στο να το πηγαίνει και αυτό προς το 7. Δηλαδή η ιδέα, για να έχετε μια αναλογία θερμοδυναμική, είναι όπως είναι η θάλασσα. Η θάλασσα όταν κάνει κρύο είναι λίγο πιο ζεστή από την ξηρά, όταν κάνει ζέστη είναι λίγο πιο κρύα. Αυτή η εξισορρόπηση είναι το ίδιο και χρησιμοποιούμε με το ζεόλιθο. Όταν λοιπόν, ναι. Είχαν κάποιοι την απορία στην ενσωμάτωση. Υπάρχει πρόβλημα να γίνει με τρακτέρ ή φρέζα για να γίνει πιο γρήγορα. Το πρόβλημά σας είναι οι ρίζες. Ναι. Άρα, αν μπορείτε να το κάνετε πιο γρήγορα, χωρίς να πληγώνετε τις ρίζες, το κάνετε. Άμα δεν μπορείτε, δεν γίνεται, αλλά ή θα είναι αξίνα το χέρι κτλ. Ή άμα είναι με τρακτέρ, που γίνεται, δηλαδή οι ρίζες δεν είναι ακόμα επιφανειακές, καταλάβατε, συμφέρει να κάνετε το 8. Βλέπετε. Δηλαδή δεν κάνετε το γραμμικό, που αυτό είναι το πιο απλό, γιατί θα είστε μακριά και ουσιαστικά, ας πούμε ότι αυτά είναι ηλίες. Πάλι ζωή τους περιμετρικά, έτσι. Δεν θα κάνετε αυτό, που είναι το πιο εύκολο, θα κάνετε αυτό. Και ξαναφεύγει. Γιατί ουσιαστικά εμείς θέλουμε ένα στρόγγυλο γύρω από το ζώλιτο. Αλλά αν αφήσετε 2 ζώνες που είναι όλα τα ενδιάμεσα άθικτες, δεν τον προστατεύετε, δεν θα έχετε την ίδια απόδοση. Είναι πολύ σημαντικό να ξέρετε ότι αν δεν κάνετε καλές εφαρμογές, θα έχετε κακή άποψη. Απλώς να ξέρετε, θα έχετε κακή άποψη της νοημοσύνης σας, όχι του ζεόλιθου. Ο ζεόλιθος κάνει το ίδιο για όλα τα δέντρα, δεν κάνει κάτι το ειδικό. Άρα, άμα βάλετε 8, το βάζετε με αυτόν τον τρόπο και γιατί το βάζουμε στις 3 χρονιές, διότι η δράση του ζεόλιθου, άμα το βάλετε με μία, ας πούμε, είναι μερικοί από εσάς που θα πούν, γιατί να μην βάλω 24 με μία και να το ξεφορτωθώ. Είναι λάθος, γιατί το περιβάλλον της ελιάς θα αλλάξει τόσο απότομα που θα πάθει σοκ. Γι' αυτό το βάζουμε στην τριετία. Άρα θέλουμε να μάθει η ελιά
ότι υπάρχει αυτό, καθαρίζει, νιώθει καλύτερα και σιγά σιγά είναι ακριβώς το ίδιο. Όταν έχετε έναν άνθρωπο που έχει καιρό να πιει νερό, άμα του δώσετε κανονικό νερό θα πεθάνει. Το δίνετε σιγά σιγά. Δεν είναι το ίδιο. Άρα, ανεξαρτήτως το τι είχατε πριν, γιατί μερικοί από εσάς δεν ξέρω αν θυμάστε τι είχατε πριν τις ελιές, μπορεί να έχετε και άλλα και τα βάλετε μετά. Ή έχετε ελιές εδώ και είναι χρόνια. Σε κάθε περίπτωση, στην τριετία θα έχετε τη μεγαλύτερη απόδοση στην ελιά. Και άρα, τώρα, άμα κοιτάξετε λίγο επενδυτικά, και το λέω πιο πολύ τώρα σε όλη την ομάδα, πρώτον, επειδή είστε μαζί, μπορεί να το πάρετε το ζόρετο πακέτο, εντάξει, και να σκεφτείτε ότι ουσιαστικά, άμα το βάλετε αυτή τη χρονιά, την επόμενη, πότε θα το αποφασίσετε, θα το βάλετε 3 χρόνια και θα είστε ήσυχοι 13. Εφόσον για 10 χρόνια δεν κάνετε τίποτα. Ναι. Αν το κάνουν αυτό σε πιο πολλά χρόνια και κάνουν λιγότερη εξόδου, δηλαδή κάνουν άπο, κάνουν σε 8 χρόνια. Δεν τους συμφέρει, δεν τους συμφέρει. Πρώτα απ' όλα θα κάνουν περισσότερη δουλειά. Ένα πράγμα που πρέπει να θυμάστε είναι οι εργατόρες. Οι εργατόρες είναι πολύ σημαντικές για όλους μας. Άρα η ιδέα ποια είναι? Πρώτον, όχι μόνο δεν τους συμφέρει με εργατόρες, αλλά δεν τους συμφέρει στην απόδοση της ελιάς. Ουσιαστικά η ελιά όσο πιο γρήγορα βάλει στον ζεόρυθο, τόσο πιο γρήγορα θα αναπτυχθεί. Ας κάνω εγώ μια ερώτηση. Βεβαίως. Έχω ελιές που μου βγάλουν και 5 και 6 τσουβάλια. Και έχω και ελιά που μου βγαίνει ένα τσουβάλι. Το ίδιο θα βάλω. Εκεί ρωτώ. Τι μέγεθος έχει η ελιά? Ναι. Έχει ακριβώς το ίδιο μέγεθος? Όχι. Όχι. Ωραία. Άρα δεν μην μου λες πόσο βγάζει. Αυτή που βγάζει το πολύ. Είναι πολύ απλό. Εγώ μιλάω 8 κιλά είναι το μέγιστο για μια ώριμη ελιά, μεγάλη ελιά. Εντάξει. Όταν είναι πολύ μικρές, ή τις έχετε, ξέρω εγώ, αν τις έχετε πάρει πριν ή έχετε ένα χρόνο, πολύ μικρές, εντάξει, ανάλογα τι έχετε πάρει, εκεί πέρα θα πάτε πιο κάτω. Μπορεί να πάτε ακόμα και στα 4 κιλά. Αλλά εγώ τώρα θεωρώ ότι είστε ήδη παραγωγή και έχετε όλοι ώριμες ελιές, είμαστε στα 8. Μα όλη η παραγωγή έχουν και Όριμη μικρές και θεωρείται και μεγάλες. 20, όριμη θεωρείται και 50 χρονών. Βέβαια. Όχι. Δεν έχουν καμία σχέση όμως. Όχι. Το ξαναλέω. Όριμη για το ζεόρυθο είναι 10. 10 είναι ήδη όριμη. Αλλά μετά δεν είναι υπερόριμη κτλ. Δεν κάνει τίποτα άλλο. Και να θυμάστε, αυτό που έχει σημασία είναι η γη. Καθαρίζει τη γη. Δεν είναι ότι μπαίνει στην ελιά και επειδή η ελιά μου είναι χοντρή κτλ. Καμία σχέση. Καθαρίζει τη γη και επιτρέπει στην ελιά σας να είναι σε έναν χώρο ο οποίος είναι καθαρός από ουσίες που είναι τα βαρέα μέταλλα, τα οποία μας δυσκολεύουν και εμάς, οι τοξίνες, είναι οτιδήποτε παράγεται και από το ίδιο το φυτό, το λέγεται τοξικό, το έχουμε και οι άνθρωποι, και βέβαια οι ελεύθερες ρίζες, που είναι το ανάλογο για μας ένας από τους λόγους που έχουμε καρκίνο. Οι ελεύθερες ρίζες τι είναι? Είναι πολύπλοκα μόρια που δεν έχουν κορεστεί, αλλά είναι ανοιχτά και μόλις πηγαίνουν κάπου γατζώνονται και δημιουργούν κάτι άλλο. Αυτό το έχουμε σε μερικές ελιές, το βλέπετε. Αυτό σημαίνει λοιπόν από την άλλη πλευρά ότι πρέπει να κάνουμε το ψέκασμα. Άρα το ψέκασμα, το λούσιμο, πρέπει να γίνεται όταν δένει ο καρπός της ελιάς και αυτό το κάνετε ξανά μόνο και μόνο σε περίπτωση ακραίας βροχής που έχει ξεπλύνει όλη την ελιά. Με μια βροχή κλασική δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Εντάξει. Γιατί αλλιώς βέβαια έχει φύγει ο ζεόρυθος. Άρα, για όσους έχουν κοιτάξει αυτό το θέμα με το ζεόρυθο, είναι μερικοί από εσάς που έχουν δοκιμάσει διάφορα πράγματα για το δάκο. Δεν γίνεται? Άρα έχετε αυτούς που δεν ξέρουν τίποτα και βάζουν δακοπαγίδα. Η δακοπαγίδα είναι λάθος η λέξη. Γιατί μόνο παγίδα δεν είναι. Η δακοπαγίδα την βάζουμε για να ξέρουμε πόσο έχει χτυπηθεί η ελιά. Όχι ότι προστατεύει η δακοπαγίδα την ελιά. Μετά, έχουμε λοιπόν, γιατί πολύ συχνά μου λένε όταν τους κάνω για πρώτη φορά για το ζεόρυθο, μου λένε ωραία, και τι απόδοση θα έχω? Και λένε θα έχω 20%, 30%. Όχι, λέω 100 θα έχεις και πριν δεν έχεις 100. Διότι το φάρμακο, τα φάρμακα όταν τα βάζετε, τι γίνεται? Σιγά σιγά ο δάκος μαθαίνει αυτό το φάρμακο.
Για ποιο λόγο? Επειδή αναπαράγεται σιγά σιγά και καταλαβαίνει ότι εδώ του θέλουν κακά πράγματα. Άρα αντέχει πιο πολύ. Ωραία. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι σιγά σιγά τι γίνεται? Μαθαίνετε στον δάκο να είναι πιο ανθεκτικός. Μόνοι σας, εσείς το κάνετε. Τώρα, είναι μερικοί από εσάς που έχουν κάνει καολίνη ή όχι? Ναι. Ωραία. Λοιπόν, η καολίνη είναι κάπως καλύτερα, αλλά έχει ένα ελάττωμα και είναι το εξής. Αυτό εδώ, όταν θα το βάλω πάνω στο δέντρο, θα μείνει πέτρα. Η καολίνη αλλάζει. Αυτό που κανονικά θα πρέπει να έχει ζει άμα δοκίμασες, είναι σαν να λασπώνει λίγο. Όταν έχει κάποιο νερό. Σημαίνει τι? Σημαίνει ότι βουλώνει τους σπόρους. Ο ζεόλιθος δεν βουλώνει ποτέ τους σπόρους. Άρα, άμα θες να κάνουμε το τεστ, εγώ άμα σε πασαλείψω με ζεόλιθο και σε βάλω να τρέξεις, θα δεις ότι ο υδρότας σου θα βγει. Άμα το κάνεις... Δεν αναπνέει το αυτό. Πώς? Δεν αναπνέει με το άλλο. Ναι, δεν αναπνέει με το άλλο. Άρα αυτό να είστε πολύ προσεκτικοί, γιατί άμα σας το πω, θα το πω ακόμα πιο ακραία. Ας πούμε ότι έχετε κάποιον που δεν ξέρει καθόλου και λέει: εντάξει, θα προστατεύσω την ελιά, θα βάλω γύψο. Όλοι σας θα καταλάβετε αμέσως ότι άμα βάλεις γύψο, μόλις θα βρέξει λιγάκι, ο γύψος θα γίνει εμπόδιο, η ελιά πάει. Βέβαια δεν θα έχετε δάκο. Αλλά δεν θα έχετε ούτε ελιά. Ωραία. Άρα, τι σκεφτήκαμε? Σκεφτήκαμε ότι ο ζεόλιθος, όταν τον βάζεις, ενοχλεί τον δάκο, δεν έχει καμία επίδραση πάνω στο δάκο, ενοχλεί τον δάκο μόνο και μόνο γιατί ο δάκος τοπικά βλέπει ένα φιλμ το οποίο είναι άνυδρο. Βλέπει έρημο. Αυτός θέλει να έχει κάτι ζουμερό, θέλει να έχει κάτι ζεστό και ξαφνικά βλέπει ένα πράγμα που είναι πιο κρύο και δεν έχει υγρό. Άρα πηγαίνει αλλού. Δεν κάνει τίποτα άλλο. Με τον ζεόλιθο δεν έχετε λοιπόν αντιπαλότητα σε σχέση με το τι μαθαίνει ο δάκος. Ο δάκος, επειδή είναι έξυπνος, όταν πέφτει σε μια ελιά που έχει ζεόλιθο, πηγαίνει στην διπλανή. Πώς? Αν έχουν όλες, δεν είναι πια εδώ. Καταλάβετε. Εδώ τι γίνεται, στην πραγματικότητα, και αυτό έχει μεγάλη σημασία το ψέκασμα, το λούσιμο, γι' αυτό έλεγα επέμενα, είναι μερικοί από εσάς που θα λούσουν θεωρώντας ότι είναι εντάξει, και αυτό είναι μια τεράστια αδυναμία. Γιατί άμα έχετε αφήσει καρπό ο οποίος δεν έχει προστατευτεί, άρα ο καρπός σας δεν πρέπει να είναι κάτασπρος, πρέπει να είναι λερωμένος. Και το ίδιο με τα φύλλα. Άμα δεν έχει λερώσει, θέλει να πει ότι στην ποσότητα που βάλατε νερό και ζεόλιθο, ο ζεόλιθος ή κάθισε, γιατί αυτό δεν διαλύεται. Είμαστε εντάξει, το ξέρουν όλοι αυτό. Ο ζεόλιθος, έχουμε νερό εδώ να το δείξουμε. Ο ζεόλιθος δεν διαλύεται, παραμένει πέτρα. Δηλαδή η πέτρα που είναι εδώ, απλώς είναι πιο ψηλή. Άρα το ίδιο για τα άλλα αρχίζουν και διαλύονται. Μα αφήνει και πόλεμο αυτό. Δεν λιώνει τελείως. Δεν αφήνει υπόλοιμα, είναι μόνο υπόλοιμα. Ναι. Δεν είναι το ίδιο. Δεν περνάει το μισό άλλο Πώς ψυχάζουμε αυτό? Αυτό το βάζεις στην εξαμενή σου τα 200 λίτρα, έχεις ανάδρυψη. Ωραία, είναι απλό. Αλλά το βάζεις τα 3 κιλά στα 200 λίτρα και ψεκάζεις κανονικά. Περνάει αυτό που το Βεβαίως. Ναι, είμαστε στο 0,15. Αυτό εδώ το πιασες, Ναι, το είδα. Ωραία. Άρα, στην πραγματικότητα το πλέξιο δεν καταλαβαίνει απολύτως τίποτα. Γι' αυτό έχουμε αυτή την υποκομετρία και δεν θα βάλουμε τη 0,8. Μπράβο. Α, βλέπω έκανες και πρακτικά. Άρα. Όχι. Ναι, ευχαριστώ. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, επειδή δεν είστε του βιολογικού, αυτό φαντάζομαι ότι δεν μπορεί να κάνετε με τα προϊόντα που βάζετε, δεν γίνεται. Okay. Άρα αυτό γίνεται. Να θυμάστε. Πώς? Παλιά, ξέρεις σε ποια κατάσταση ήταν. Άρα, ο ζεόλιθος, για να ξέρετε, αυτό που έκανα δεν είναι πράξη ηρωισμού, ο ζεόλιθος υπάρχει και στο φαρμακείο του άνθρωπους. Για τον ίδιο λόγο. Για τον ίδιο λόγο. Για τον ίδιο λόγο, και να ξέρεις, οι πρώτοι που πήραν ζεόλιθο είναι
οι αθλητές και οι πρωταθλητές, γιατί επειδή σου βγάζει πιο γρήγορα τις τοξίνες, το απορροφάς, μπαίνει στο μάγι, καθαρίζει όλο το πεπτικό σύστημα και το αποβάλλεις. Αυτό σου επιτρέπει να μην έχεις βαρέα μέταλλα εσωτερικά. Τώρα λοιπόν, άρα το βάζω τώρα. Το ανακατεύω. Τώρα αυτό το πράγμα είναι απέσιο, δεν είναι? Όχι. Αλλά απλώς για να σας δείξω ότι άλλο να σου λένε διάφορα προϊόντα, γιατί εγώ είμαι της επιστήμης. Δεν είμαι ούτε παραγωγός ελιάς, ούτε βγάζω λεφτά από αυτό που κάνετε, αλλά εγώ σκέφτομαι την πατρίδα μου και πρέπει να βάλω και προϊόντα που με συμφέρουν για να κάνει τη διαφορά. Άρα, αυτό θα το αφήσουμε να κάθεται, ο Κώστας θα το πάραμε είναι και κοιτάξτε το την ώρα που το παίρνετε, μην το ανακατώνετε. Κοιτάξτε, απλώς θα δείτε ότι στο τέλος το ζεόρυθος θα καθίσει όλος και θα είναι κατάλεπτο. Να ξέρετε ότι ακόμα και το νερό που παίρνετε από μπουκάλια είναι λιγότερο καθαρό από αυτό. Θα μου πείτε, μα πώς γίνεται? Γιατί είναι πολύ απλό. Εδώ, άμα κάνετε μια χημική ανάλυση, θα έχει και βαρέα μέταλλα. Δεν το αγοράζετε να λέει δίχως βαρέα μέταλλα, με το ζεόρυθο θα έχει 0. Αυτό λοιπόν πρέπει να καταλάβετε. Από κάτω κύριε το. Δεν το από κάτω. Ναι, ωραία. Άρα, δεν είναι λοιπόν υπόλοιμα, είναι ότι δεν είναι διάλειμμα. Μπορούμε να βάλουμε μόνο το διάλειμμα εδώ που έχει πάνω, για να αφήσουμε το... Όχι, αντιθέτως. Εσύ πρέπει να το ανακατεύεις συνεχώς, γιατί σιγά σιγά δεν θα έχεις πια ζεόρυθο. Αλλά εσύ αυτό θα βρέξεις στην ελιά σου. Γι' αυτό λέω ότι το κάνεις με ανάδρομο. Δεν έχει αναδευτήρα. Εσύ πρέπει να το συνεχώς το ανακατεύεις και το πετάς ταυτόχρονα. Άρα, για τις άλλες κοκομετρίες που σας έδειξα, η ιδέα ποια είναι? Γιατί στην ελιά βάζουμε αυτό, γιατί στο ψέκασμα βάζουμε το μικρό. Στην ελιά, επειδή είναι μεγάλα τα μεγέθη, αυτή εδώ η κοκομετρία είναι μια χαρά. Άρα, το ξεκαθαρίζω και με τον κύριο σε σχέση με αν κάποιος σας πουλάει ζεόλιθο με μεγάλη διαφορά τιμής μεταξύ αυτό και αυτό και αυτό λέγεται κλέφτης. Νοθεία. Όχι, δεν είναι νοθεία. Όχι, δεν είναι νοθεία. Λέγεται απλώς κλέφτης. Γιατί αυτός το έχει αγοράσει από την εταιρεία ακριβώς την ίδια τιμή, γιατί είναι 25 κιλά. Άρα, στα 25 κιλά τι πρέπει να προσέχετε? Πρέπει να προσέχετε να γράφει πάνω. Πρέπει να γράφει τουλάχιστον 80% ζεόλιθο. Εντάξει. Πρέπει να γράφει ζεόλιθο στα ελληνικά. Από ποια χώρα και να είναι. Και μετά... Πώς? Το γνήσιο είναι 80%. Το υπόλοιπο 20%. Λοιπόν, για να καταλάβεις, είναι πολύ καλή ιδέα. Αυτό που βλέπεις τώρα, προς το παρόν θα το ονόμασα ζεόλιθο. Αυτό εδώ είναι ζεολιθικός τόφος. Δηλαδή δεν είναι μόνο ζεόλιθος, έχει και άλλη μέτρα, έχει και άλλο, μπορεί να είναι πυρίτιο. Εντάξει. Άρα, για την γεωργία και για την κτηνοτροφία χρειαζόμαστε τουλάχιστον 80%. Για την ανθρώπινη χρήση, στο φαρμακείο είναι 90%. Εντάξει. Άρα, τι γίνεται? Πρέπει εσείς να βλέπετε ότι είναι το 80% να είναι μέσα γραμμένο στα ελληνικά η ετικέτα, τελείως κάποια παράξενο πράγμα υπάρχει, άμα δεν έχει καθόλου ετικέτα είναι πολύ απλό, δεν αγοράζετε ζεόλιθο. Άρα αγοράζετε το επίπεδο της νοημοσύνης. Μην κλαίτε μετά, είναι γραμμένο. Και μετά πρέπει να έχει τη χώρα προέλευσης και να ξέρετε από πού είναι. Τίποτα άλλο. Άμα δεν έχει αυτά τα τρία πράγματα, δεν μπορεί να είναι ζεόλιθο. Άρα, σε παγκόσμιο επίπεδο, πολύ μακριά, έχουμε την Κίνα, έχουμε την Αμερική, την Αυστραλία, Περσία. Σε εμάς είναι Βαλκάνια. Άρα στα Βαλκάνια τι είναι? Έχουμε Βουλγαρία, έχουμε Τουρκία, έχουμε Σερβία, έχουμε Σκόπια και αυτό πρέπει να γράφει ελληνικά. Αν είναι από τα Σκόπια, τα ελληνικά πρέπει να το γράφει.
Πώς? Αν είναι από τη Είναι πολύ Βουλγαρία. απλό. Άμα υπάρχει εισαγωγή, έχει μπει στην Ελλάδα. Μόλις έχει μπει στην Ελλάδα, αν το προϊόν είναι αληθινό προϊόν, και δεν είναι ό,τι να είναι, πρέπει να το γράφει στα ελληνικά. Δεν το γράφει αποκλειστικά στα ελληνικά. Σε μερικά τσουβάλια θα δείτε ότι είναι γραμμένο. Και είναι γραμμένο κλινοπτυλόλιθος. Δεν είναι γραμμένο ζεόλιθος. Κλινοπτυλόλιθος. Εντάξει. Άρα είναι μία από τις ποικιλίες του ζεόλιθου. Ο ζεόλιθος έχει τουλάχιστον 70 ποικιλίες. Έχουμε 150 που είναι συνθετικές, αλλά αυτή που μας ενδιαφέρει είναι κλινοπτυλόλιθος και είναι η κατηγορία Ευλανδίτη. Εσείς λοιπόν πρέπει να διαβάζετε αυτό το κείμενο. Να το διαβάσετε σε διάφορες γλώσσες και γιατί είναι χώρες που εξάγουν. Προς το παρόν, ναι. Πρώτη περιεκτικότητα είναι 90%. Είναι 80% υπάρχει πρόβλημα. Όχι, 90 είναι τον άνθρωπο, αγάπη μου. Ναι, αυτό λέω. Το 80 είναι μια χαρά. Το 80... Υπάρχει πρόβλημα. Όχι. Το 80 είναι για την κτηνοτροφία και τη γεωργία. Όταν είμαστε κάτω από το 70 το χρησιμοποιούμε στο πετό. Γιατί δεν είναι... Κτηνοτροφία εννοείται στα ζώα. Ναι. Να τρώνε τα ζώα ζωήλιθο. Ναι. Να τι. Βέβαια. Το τρώνε. Μπαίνει στην ξηρή τροφή. Μπαίνει, όχι, είναι ακριβώς αυτό που είπε ο κύριος, όπως το κάνουν και οι άνθρωποι, μπαίνει στην ξηρή τροφή 2%. 2% της ξηρής τροφής είναι αυτό που δίνουμε, αλλά να ξέρετε ότι για τις αγελάδες έχουμε συν 17% παραγωγή γάλατος. Για ποιο λόγο? Γιατί η αγελάδα είναι πιο ξεκούραστη, επειδή της έχετε βγάλει όλα αυτά τα βαρέα μέταλλα, της έχετε βγάλει τις τοξίνες και τις έχετε βγάλει βέβαια και τις ελεύθερες ρίζες. Αλλά αυτό το κάνουμε. Βάλε μου εδώ φωτογραφίες που να έχουμε με ζώα που τρώνε και το βάζουμε βέβαια και στις ποτίστρες. Άρα ένα πολύ απλό παράδειγμα για όσους δεν έχουν ακόμα μάθει, άμα πάρετε μια κανονική ποτίστρα, δεν πρασινίζει. Ωραία. Άρα πάνω κάτω, σας λέω για κανονική χρήση, σε 2 μέρες πρασινίζει, άμα δεν κάνετε τίποτα. Με το ζεόλιθο σε 1 μήνα που πρασινίζει. Αυτό είναι τεράστιο θέμα. Ότι δεν μυρίζουν, αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί ο ζεόλιθος απορροφάει τις οσμές. Άρα τι κάνουμε? Όταν θέλουμε να κάνουμε εφαρμογή σε μια φάρμα, πετάμε το ζεόλιθο στο δάπεδο, όπου και να κάνουν τα απόβλητά τους, απορροφάει τις οσμές, γιατί απορροφάει την υγρασία και απορροφάει τις οσμές, το βλέπετε εδώ. Άρα εδώ έχει ενδιαφέρον αυτή η αγελάδα μυρίζει ότι δεν μυρίζει. Αυτό την ξάφνιξε. Ξαφνικά όταν πετάξαμε τη μούδρα, δεν μύριζε πια αυτό που μύριζε πριν. Άρα, για να ξέρετε, το βάζουμε έτσι. Έχω κι άλλο. Δείξτε μου και εκεί που είμαστε με τα πρόβατα. Όχι, εδώ με το δέντρο. Άρα, το ίδιο με τα πρόβατα, για οποιοδήποτε ζώο, απαντάω στον κύριο, για οποιοδήποτε ζώο είναι 2% της ξηρής τροφής και θα δείτε ότι ακόμα και στα πουλερικά θα έχετε αυγά που είναι πιο βαριά. Εντάξει, έχουμε συν 7% το βάρος του αυγού. Το βάζουμε και στα σαλιγκάρια. Εδώ το ρωτάει σαλιγκάρι. Αλλά το σαλιγκάρι έχει ένα μεγάλο ελάττωμα. Που δεν φταίτε εσείς, δεν φταίει ούτε το σαλιγκάρι, είναι ότι περπατάει πάνω στη γη. Όλη η σαβούρα που βάζουμε εμείς, την παίρνει. Άρα, το μόνο πράγμα που κάνουμε με τα σαλιγκάρια είναι ότι βάζουμε λίγο μαρμαρόσκονη για να δέσει καλύτερα το κέλυφος. Για όσους κάνουν παραγωγή τώρα μιλάμε. Όμως το ιδανικό τώρα που έχουμε δει είναι ότι πάνω στην επιφάνεια βάζουμε ζεόλιθο και αυτά το τρώνε και με ζεόλιθο. Τότε καθαρίζει το σαλιγκάρι και δεν έχει πια αυτά τα στοιχεία που έχουμε σε άλλες περιπτώσεις. Θα μου δείξει σαλιγκάρια, σαλιγκάρια. Αυτά εδώ τα σαλιγκάρια είναι όλα ζεολιθικά. Εντάξει. Κοίτα, μου τα ζώα μου τα βρήξει με τις προβατίνες μου. Πού είναι οι προβατίνες μου? Όταν μπαίνετε στη φάρμα, θα με δείτε κανονικά, πετάτε το ζεόλιθο από πάνω και όχι από κάτω. Δηλαδή θα πιάσει και την ατμόσφαιρα. Στις φάρμες έχουμε προβλήματα με τα μικρά. Τα μικρά, επειδή έχουμε τα ούρα, έχουμε πολύ νητρικό. Άρα βάζοντας το ζεόλιθο, ο ζεόλιθος απορροφάει το νητρικό στοιχείο.
Θα μου πείτε, ωραία, μα άμα το απορροφάει, τι γίνεται τότε στην καλλιέργεια. Το απορροφάει και το αποδεσμεύει μετά, αλλά πολύ αργά. Αυτό μας επιτρέπει λοιπόν, βάζοντας τις προβατίνες, το βάζουμε τώρα στην τροφή, όπως το βλέπετε, ναι, και βλέπετε πως το πετάω από πάνω. Και δεν πειράζει καθόλου αν πάνε και πάνω στο μαλλί, καθαρίζει και αυτό. Και το βάζουμε έτσι. Εδώ είναι σε βουνοφόρα, είναι άλλη περίπτωση. Και εδώ το βάζουμε, βλέπετε, στα απόβλητα, για να μην μυρίζουν. Άρα αυτό, όσοι από εσάς θα πάρουν λίγο ζεόλιθο, άμα θέλετε να το δείτε σαν απόδειξη, βάλτε ζεόλιθο στα παπούτσια σας και μυρίστε τα αύριο. Δεν θα μυρίζουν. Βέβαια δεν υπονοώ ότι... Απλώς σκέφτομαι τις γυναίκες, τίποτα άλλο. Άρα, και οι γυναίκες αμέσως το εντοπίζουν και το βάζουν στις παπουτσοθήκες. Γενικότερα, άμα έχετε λοιπόν μια περιοχή στο χωράφι σας, που θεωρείτε ότι δεν έχει μεγάλη απόδοση, είναι το πιο καλό για να βάλετε αυτό σαν στόχο και βάζετε το ζεόλιθο εκεί, από την αρχή. Αφού δεν έχετε καλή απόδοση, ούτως όλος σε αυτό το σημείο, το δοκιμάζετε και θα δείτε ότι θα έχετε μια διαφορά. Όταν θα το βάλετε μόνο σε αυτά τα σημεία και θα έχετε απόδοση, μετά θα πείτε τι κόπονος που είμαι που δεν το έβαλα σε όλα τα άλλα. Αυτό δεν μας πειράζει, είναι το δεύτερο σας επίπεδο, είναι η συνειδητοποίηση. Άρα ξαναλέω, ο ζεόλιθος είναι αδρανές, αδρανοποιητικό, δεν είναι λίπασμα, είναι μόνο και μόνο φίλτρο και σας επιτρέπει, εδώ είναι το πρακτικό για σας, σας επιτρέπει να καλυτερεύσετε τους αριθμούς σας στην χημική ανάλυση. Και ένα πράγμα, άμα θέλετε να το κάνετε, για όσους έχουν να ξοδέψουν 100 ευρώ, κάντε μια χημική ανάλυση για βαρέα μέταλλα. Θα δείτε ότι έχετε όλοι βαρέα μέταλλα. Για δείξτε μας την εφαρμογή σε δέντρα. Ναι, θα μας βάλει η Βίκη σε εφαρμογή σε δέντρα. Άρα απλώς να το θυμάστε αυτό ότι θυμάστε τι γίνεται με τα θιούχα παλιά για το κρασί. Λοιπόν, τώρα βλέπετε σε μερικές ετικέτες γράφει δεν εμπεριέχει θιούχα ή εμπεριέχει, έχει γίνει υποχρεωτικό. Αυτό που να καταλάβετε σιγά σιγά με την εξέλιξη της ανθρωπότητας θα βάζουμε. Εμπεριέχει βαρέα μέταλλα. Δεν εμπεριέχει βαρέα μέταλλα. Ρωτάω τώρα. Άμα πάρετε εσείς ένα προϊόν, οποιοδήποτε, και είναι για να το φάτε, και από κάτω γράφει εμπεριέχει βαρέα μέταλλα. Δεν το γράφει. Ναι, αλλά είναι αυτό που κάνετε. Απλώς η νομοθεσία δεν σας αναγκάζει να το γράψετε. Εγώ τώρα σας λέω κάτι πολύ απλό. Πριν καν το αποφασίσει η νομοθεσία, άμα βάλετε ζεόλιθο, θα έχετε 0 βαρέα μέταλλα. Και επειδή θα μπορείτε να το πείτε, θα κάνετε και μια διαφορά στον άλλον που δεν το κάνει. Και αυτό είναι σημαντικό για την ομάδα. Γιατί από την αρχή θα πεις ότι εγώ, ξέρεις, είμαι σε αυτή την κατηγορία. Άρα, μια χημική ανάλυση 100 ευρώ σας επιτρέπει να ξέρετε αν έχετε βαρέα μέταλλα ή όχι. Okay? Άρα, αν ένας από εσάς μου βρει ότι έχει ελαιόλαδο χωρίς βαρέα μέταλλα, να μου το στείλει και θα το ανεβάσω στην ιστοσελίδα. Θα το κάνω και διαφήμιση. Άρα είναι άδικο αυτό που σας λέω, γιατί δεν φταίτε εσείς, φταίει ο αέρας. Αλλά σας το λέω για να το θυμάστε, άμα πάρετε ένα μήλο, βιολογική καλλιέργεια και ένα μήλο συμβατική καλλιέργεια και κοιτάξτε πόσο μόλιβδο έχουν. Συμβατική καλλιέργεια, μήλο, έχει μόλιβδο μέσα και έξω. Βιολογική καλλιέργεια, έχει μόλιβδο έξω. Δεν έχει μέσα. Αλλά έξω έχει. Γιατί ο άνθρωπος δεν μπορεί να καθαρίσει και τον αέρα, αλλά οτιδήποτε έχει, τα αυτοκίνητα, όλα αυτά που βλέπετε, είναι υπάρχουν. Γιατί νομίζετε ότι περάσαμε ξαφνικά στην αμόλυβδη. Γιατί ξέρουμε ότι ο μόλιβδος όταν εμφανίζεται σε ένα ζωντανό, του προκαλεί προβλήματα. Άρα οι εφαρμογές εδώ, το βλέπετε τώρα για το ψέκασμα. Άρα σε ελιές, η ελιά πρέπει να είναι έτσι, στο τέλος. Εντάξει, λερωμένη και στα φύλλα. Εδώ είναι άλλες περιοχές που το βάζουμε κατευθείαν, είναι διάφορες δοκιμές. Για το ψέκασμα τις μικρές μεγάλες είναι ακριβώς το ίδιο. Και εδώ μιλάμε για την ενσωμάτωση, αλλά βλέπετε τώρα το μέγεθος.
Και βλέπετε πως το κάνουμε γύρω-γύρω. Και σιγά σιγά ο ένας κάγκορος βάζει. Εδώ είναι το ανάλογο. Αυτός το είχε βάλει ακριβώς, το φύτεψε, αλλά αυτό το αρπένι είναι πολύ εντυπωσιακό. Για ποιο λόγο? Είναι μόνο ζεωρητικό. Δεν έχει τίποτα άλλο. Το χώμα. Άρα, αυτό εδώ είναι ζεώρηθο σε ψέκασμα και για όσους ξέρουν από αμπέλια, θέλω να φανταστείτε πόσο χρονών είναι. Χρονιάριδες. Αυτό είναι τρίμηνο. Μηνό. Τρίμηνο είναι. Ναι, αλλά άμα δεν είχε βάλει ζεώρηθο δεν θα ήταν έτσι τρίμηνο. Είναι τρίμηνο από αυτό, έτσι θα αγόρασε αυτό. Αυτό είναι μεγάλη ανάπτυξη και να ξέρετε ότι όταν βάζετε ζεώρηθο, άρα αυτό εδώ είναι το τρίμηνο, να δείτε ότι στο εξάμηνο, στους 5 μήνες, αναγκάστηκε να υποστηρίξει αυτά γιατί είχαν σπάσει όλα. Αυτό είναι αμπέλι Grimson. Είναι επιτραπέζιο, το φύλλο είναι βαρύ. Αυτό να ξέρετε ότι κανονικά όταν το βάζετε για πρώτη χρονιά, σας λέει ο γεωπόνος και σωστά το λέει, δεν παίρνετε καρπό για να δυναμώσουν οι ρίζες. Άμα βάλετε ζεώρηθο, έχετε καρπό από την πρώτη χρονιά. Και με τις ρίζες δυνατές. Αυτή είναι η μεγάλη διαφορά. Άρα εδώ το βλέπετε σε αυτές τις εφαρμογές. Εδώ είμαστε στους 6. Είμαστε με τον παραγωγό. Δίπλα, εδώ βλέπετε τις ημερομηνίες πότε πήγαμε και πότε ξαναπήγαμε. Εδώ είναι με τα μήλα. Άρα, με τα μήλα, δεν ξέρω αν σας ενδιαφέρει ή απλώς το θέλετε θεωρητικά. Δεν σας ενδιαφέρει. Η φάτσα που έκανε δεν τον ενδιαφέρει. Φαντάζομαι ότι δεν τρως ποτέ μήλα. Πάνω στη Ζαγορά, εκεί που έχουν μήλα, είναι ένα πολύ απλό πράγμα που θα σας δώσει και ενδείξεις και για εσάς. Το μήλο το ψεκάζεις και μετά, εφόσον το έχεις πάρει, την ώρα που το έχεις στα κασόνια, γιατί με θέματα υγρασίας, άμα ένα χαλάσει, χαλάει όλο. Άρα βάζουμε ζεώρηθο και εκεί. Τα διατηρεί καλύτερα. Το ίδιο και για τις πατάτες, για όσους είναι και τις πατάτες. Με τις πατάτες σας ενδιαφέρει, ωραία. Δεν έχετε νηματώδη κόλληκα τις πατάτες. Συμπερδεύετε με αυτό. Στις πατάτες βάζετε 100 κιλά το στρέμμα. Άμα είστε πιο μικρό, το κάνετε την αναλογία. Εκεί πέρα υπάρχει ειδικός, κάθε φορά που λέω ένα νούμερο μου το λέει αλλιώς. Λοιπόν. Άρα, 100 κιλά το στρέμμα, να θυμάστε, το ίδιο για όλα τα ζαζαβατικά κτλ. Είναι όλα αυτά 100 κιλά το στρέμμα με τον ίδιο τρόπο. Υπάρχουν και εφαρμογές ακόμα και στην Κρήτη που έχουμε κάνει. Για δείξε μου. Αυτές εδώ οι ελιές είναι μη ποτιστικές, μόνο ζωολογικές. Εντάξει. Άρα βάλε μου το άλλο. Για δείξε μας ποτιστικές. Ναι, εδώ. Άρα, αυτό που έχει σημασία είναι ότι θα έχετε μεγάλη απόδοση, η μεγάλη διαφορά που γίνεται. Ειδικά στις πατάτες και στα λαχανικά γενικότερα είναι η αλλαγή της γεύσης. Θα έχετε μια γεύση που είναι πολύ καλύτερη. Οι πιο γέλοι από εμάς θυμούνται τι ήταν όταν έτρωγαν μια ντομάτα παλιά. Καμία σχέση με τώρα. Οι πιο νέοι δεν έχουν ξανά ιδέα τι είναι η ντομάτα. Άρα η ιδέα ποια είναι ότι ο ζεώρηθος διατηρεί τις οργανολεπτικές ιδιότητες και κατά συνέπεια η γεύση είναι αυξημένη. Γιατί έχουμε εξελιχθεί τόσο πολύ στο παρουσιαστικό της ντομάτας και όχι πολύ στη γεύση, είναι πολύ απλό, οφείλεται σε ένα μόνο γεγονός, είναι ότι όταν πηγαίνετε να αγοράσετε, δεν έχετε δικαίωμα να το δαγκώσετε. Έχετε δικαίωμα να το δείτε. Το παρουσιαστικό είναι πολύ ωραίο. Και το βλέπετε συνήθως, τα βιολογικά τα θεωρείτε άσχημα. Ωραία. Ο ζεώρηθος είναι η εκδίκηση των βιολογικών, με τον ζεώρηθο έχετε βιολογικά όμορφο. Τεράστιο θέμα. Άρα, εδώ το βλέπετε πως είναι. Άμα δεν έχετε τίποτα, το ξυλώνετε. Πετάτε λοιπόν τον ζεώρηθο. Μετά κάνετε με τη φρέζα, άρα 15-20 εκατοστά, όχι περισσότερο, δεν είναι τίποτα άλλο. Εδώ κοιτάζω αν είναι το βάθος το ανάλογο
και το βάζετε έτσι με αυτόν τον τρόπο. Και μετά θα φυτέψετε. Αν έχετε ήδη φυτά, σκαλίζετε λίγο γύρω από τα φυτά και βάζετε το ζεόλιθο τοπικά, τίποτα άλλο. Πόσο βάζεις τώρα εκεί στο φυτό, πόσο βάζεις? Δεν είναι στο φυτό, πρέπει να σκεφτείς το στρέμμα. Άρα είναι 100 κιλά το στρέμμα. Τίποτα άλλο. Μετά το κάνεις αναλογικά. Δεν έχει σχέση με το φυτό, έχει σχέση με το στρέμμα. Άμα κάνουμε πολύ μικρά φυτά, τότε έχουμε εδώ aloe vera. Δεν δείξουμε aloe vera. Στην aloe vera θα βάλουμε ακριβώς εκεί που είναι η ρίζα, εκεί θα το βάλουμε. Την ώρα που τη φυτεύουμε. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί θα της δώσει μια μεγάλη ανάπτυξη. Όλο αυτό να καταλάβετε το εξής. Ο ζεόλιθος έχει πολλές εφαρμογές που δεν έχουν σχέση μόνο και μόνο με τις καλλιέργειες και την ιατροφία. Χρησιμοποιείται για τα καράβια LNG. Χρησιμοποιείται για τη βενζίνη. Απλώς οι ιδιότητες είναι πάντα οι ίδιες. Και είναι αυτές που μας ενδιαφέρουν. Βλέπετε εδώ πώς το βάζει αυτός. Βάζει την τρύπα, θα έχει το ποτιστικό, θα βάλει μόνο εδώ το ζεόλιθο και εδώ θα βάλει το 0,8. Εντάξει, βέβαια δεν έχει καμία σχέση με κορμό. Και το βάζετε έτσι και το φυτεύετε. Αυτό έχει ενδιαφέρον σαν σχήμα. Εδώ έχετε ένα κλονάρα από βασιλικό. Αυτό άμα είναι να το πάρετε για τεστ με τις γυναίκες σας, για αυτές κάνουν τα φυτά, βάζετε εδώ σε νερό ένα κλαδί, οτιδήποτε θέλετε να ριζώσει, και το βάζετε με νερό κανονικό ή με νερό και ζεόλιθο. Λοιπόν, κοιτάξτε το ριζικό σύστημα με ζεόλιθο. Κοιτάξτε εδώ χωρίς ζεόλιθο. Άρα, έχω εδώ κοντά τις φραουλές. Για βάλε μου τις φραουλές σου, Γιώργο. Άρα, για να καταλάβετε τι γίνεται, το ριζικό σύστημα είναι πιο δυνατό γιατί το χώμα γίνεται πιο αφράτο με τη δράση του ζεόλιθου, επειδή κάνει ανταλλαγές με το νερό. Οι ρίζες απλώνονται πιο δυναμικά, γίνονται πιο δυνατές και ένα ωραίο τεστ που μπορείτε να δείτε είναι το εξής. Αυτό λοιπόν το βλέπετε πότε το κάναμε. Είναι γη όπως έχουμε στα φυτόρια. Εδώ έχουμε βάλει ζεόλιθο, εδώ δεν έχει ζεόλιθο. Βάζουμε λοιπόν σπόρους, συγκεκριμένα εδώ είναι ντομάτες και μελιτζάνες, το καλύπτουμε, το κλείνουμε και αυτό εδώ είναι το αποτέλεσμα μετά από 49 μέρες. Άρα τώρα κοιτάξτε πώς πάει. Το βλέπετε τη διαφορά. Αυτό είναι με ζεόλιθο, αυτό είναι χωρίς ζεόλιθο. Δεν έχετε βάλει τίποτα. Αν το σκεφτείτε ορθολογικά είναι πολύ παράξενο γιατί το ζεόλιθος είναι απλώς πέτρα. Άρα, βγάλατε 20% γη, βάλατε 20% πέτρα και έχετε καλύτερη απόδοση. Γιατί καθαρίζει τη γη που αφήσατε. Και για να το ξεκαθαρίσουμε αυτό, εδώ είναι με τις φραουλιές, είναι το ίδιο, βλέπετε τη διαφορά. Και έχετε μεγάλη καρποφορία και εδώ θα έχετε την εξήγηση. Άρα η εξήγηση είναι το εξής. Ο ζεόλιθος καθαρίζει. Εδώ λοιπόν έχετε υγρά απόβλητα από βαφείο. Τα βάζουμε πάνω σε αυτή τη συσκευή, περιστρέφεται, βάζουμε ζεόλιθο όπως κάναμε εμείς με το ποτήρι. Έχετε ένα μαγνητάκι που το ανακατεύει συνεχώς και είναι αυτό το νερό. Αυτό γίνεται έτσι. Και ο ζεόλιθος κρατάει την προσθική ουσία και την τοξικότητα και την οσμή. Αλλά εδώ έχετε διάφορα παραδείγματα πώς το χρησιμοποιούμε για να καθαρίσουμε απόβλητα. Και για να το δείτε και πιο ωραία, σε πρακτικό επίπεδο, εδώ έχουμε λάσπη βιομηχανικής ζώνης. Βάζουμε λοιπόν ζεόλιθο και μας επιτρέπει να έχουμε μία ζεολάσπη, η οποία δεν είναι πια τοξική και μπορεί να χρησιμοποιηθεί. Τελειώνω λέγοντας το εξής. Εδώ στην Κρήτη δεν έχετε πρόβλημα με το κατσίγαρο. Ο κατσίγαρος είναι μόνο στο εξωτερικό. Εντάξει. Άρα, να ξέρετε, στις χώρες που έχουν πρόβλημα με το κατσίγαρο, βάζουν 3 τόνους ζεόλιθο, 3 τόνους γεωλογικό ασβέστη και 500 τόνους κατσίγαρο. Αυτό καθαρίζει το κατσίγαρο, δεν μυρίζει πια, δεν είναι τοξικός και αυτό που σας μένει ως υπόλοιμα για τον ειδικό, τότε αυτό είναι χρήσιμο και για λίπασμα.
Γιατί αυτό που δεν ξέρουμε, δεν το ξεχνάμε, το ξέρουμε βέβαια, είναι ότι ο κατσίγαρος δεν έχει μόνο αρνητικές ουσίες, έχει και άλλα πολύ καλά. Μόνο που επειδή βρωμάει και επειδή είναι τοξικός, καίει τα πάντα. Όμως, άμα τον βάλετε με τη συνταγή που σας είπα, 3-3 για το μικρό που σημειώνει, 3-3-500. Άμα θέλετε, άμα δεν το πιστεύετε, είναι πολύ απλό, το κάνετε με το μέγεθος ποτηριού. Εντάξει, δηλαδή, άμα βάλετε 3 γραμμάρια, 500 γραμμάρια, έχετε ακριβώς το ίδιο πράγμα. Τι είπατε ότι είναι σε όλη τα πειράματα? Γεωργικό ασβέστη. Εντάξει. Άρα τέτοια πειράματα έχουν γίνει ήδη, βέβαια έχουν γίνει και στους εχθρούς σας, δηλαδή εννοώ την Πελοπόννησο, άρα δεν μετράει, είναι το εξωτερικό. Αλλά να ξέρετε ότι αυτό έχει μεγάλη σημασία σε περιοχές όπου έχουμε και παραγωγή και τουρισμό. Δηλαδή δεν μπορεί να πείτε στον τουρίστα, έλα στο ξενοδοχείο, βέβαια δίπλα έχει λιοτρίνη, δεν πειράζει, μην ανησυχείς, γιατί μετά θα καταλάβει ακριβώς γιατί πρέπει να ανησυχεί. Ενώ άμα το κάνετε αυτό, δεν έχετε κανένα πρόβλημα και δεν έχετε ανάγκη να το πετάτε όπου να είναι, για διάφορους λόγους. Γιατί τότε το κράτος, θα πείτε τώρα, εντάξει, δεν ρωτάω, δεν αναγκάζει τους ελαιοργούς να κάνουν αυτό? Μα γιατί είναι πολύ απλό, πρέπει και το κράτος να το μάθει. Ο ζεόλιθος ουσιαστικά ασχολούμαστε με αυτό το θέμα εδώ και 3 χρόνια. Ναι. Και πρέπει να καταλάβετε ότι οι πρώτες επαφές έχουν γίνει και με το κράτος και με την περιφέρεια και τα υπουργεία και σιγά σιγά θα δείτε ότι θα βγει και νομοθεσία που θα σας λέει ότι θα βάζετε ζεόλιθο για την δακοκτονία και θα βάζετε ζεόλιθο για το θέμα του κατσίγαρου. Απλώς μέχρι να περάσει από το κράτος, εσείς θα το έχετε εφαρμόσει τουλάχιστον για μερικά χρόνια. Άρα δεν υπάρχει τίποτα το υποχρεωτικό. Εγώ σας το λέω απλώς ότι είναι κρίμα να υπάρχει λύση και να μην το ξέρετε και να μην την εφαρμόζετε. Άρα, εδώ είναι απλό. Είπαμε 8 κιλά, 8 κιλά, 8 κιλά, μετά τίποτα και ξανά τριετία. 3 κιλά με τα 200 λίτρα για το ψέκασμα, αλλά μιλάμε γερό ψέκασμα και τον κορμό. Η ενσωμάτωση γίνεται έως τα 50 εκατοστά, όχι στην κόμη, μέχρι βάθος 15 με 20 και έχουμε την καλύτερη απόδοση που εμφανίζεται στην τριετία, αλλά θα έχετε αύξηση παραγωγής ήδη από τον πρώτο χρόνο. Τότε, πότε βάζουμε ζεόλιθο? Όσο πιο γρήγορα μπορούμε, δεν έχει καμία σχέση με τις καιρικές συνθήκες, αλλά για το ψέκασμα είπαμε όταν έχουμε το δέσιμο του καρπού, θα μου πείτε γιατί. Θα φανταστείτε ότι αυτό είναι καρπός. Άμα βάλετε ζεόλιθο πριν τον καρπό, όταν θα εμφανιστεί ο καρπός, δεν θα έχει ζεόλιθο πάνω του. Άρα το έντομο πηγαίνει. Πρέπει λοιπόν ο καρπός να έχει εμφανιστεί, να έχει ζεόλιθο πάνω του και μετά όταν μεγαλώνει συνεχίζει να τον έχει. Ο δάκος δεν πηγαίνει, αλλά να θυμάστε ότι είναι τρόπος προφύλαξης και όχι θεραπείας. Δηλαδή, αν έχετε χτυπηθεί από τον δάκο, είναι άχρηστο να βάζετε ζεόλιθο μετά. Άχρηστο. Πρέπει να το έχετε βάλει πριν. Δεν το βάλατε. Τι μέγεθος της ελιάς, του καρπού? Είναι το μικρό το μέγεθος πριν γίνει η οριμότητα, γιατί άμα το βάλεις πολύ πιο πριν, όταν απλώς όταν είναι το μπουμπούκι, δηλαδή όταν έχει ανοίξει, αυτό δεν συμφέρει, δεν έχει εμφανιστεί. Είναι θέμα εντελώς μαθηματικό. Φανταστείτε ότι έχεις ένα μπαλόνι και το φουσκώνεις. Πρέπει το μπαλόνι σε κάποια φάση έχει ένα μέγεθος. Όταν θα το φουσκώσεις, αν έχεις βάλει πάνω σε αυτό το μέγεθος ζεόλιθο, όταν θα το φουσκώσεις θα έχεις ζεόλιθο παντού. Αν το έχεις βάλει όταν είναι πολύ μικρό, τότε δεν θα έχεις ζεόλιθο. Και είπαμε το μόνο πράγμα που μπορεί να συμβεί είναι αν υπάρχει πολύ έντονη βροχή, πρέπει να ξαναβάλετε για να μην σας χαλάσει η εισόδια. Αυτά είναι σε γενικές γραμμές. Μπορώ να πω κάποιες λεπτομέρειες, για όσους δεν κατάλαβαν μπορούν να το δουν. Έχω από κάτω εδώ, έχω 404 διαφάνειες, άρα ό,τι θέλετε. Απλώς σε γενικές γραμμές για εσάς είναι αυτό. Εγώ έκανα 2 ξεκάθαρα με το ζεόλιθο.